Κοντά μου έχω τον Μιχάλη Σπανό, τον αρχηγό της Ελευθερούπολης. Μιχάλη, 0-3. Στο πρώτο μίχρονο ήσασταν πολύ δυνατοί. Τους δυσκολέψατε, αλλά δυστυχώς δεν αποφύγατε την ήττα. Ένα σχόλιο για το μάτς. Η ήττα είναι δίκαιη. Στο πρώτο μίχρονο, όπως πολύ σωστά είπες, παρότι κατεβήκαμε με αρκετά νέα παιδιά, ήμασταν ανταγωνιστικοί. Ήμασταν πολύ καλαστημένοι. Είχαμε κλείσει τους χώρους, δεν είχαμε επιτρέψει στον αντίπαλο να έχει ευκαιρίες. Δυστυχώς αυτά τα μάτς, όταν παίζει μια πιο ποιοτική ομάδα που είναι δίκαια στη θέση που βρίσκεται, όταν δέχεσαι ένα γκολ προστημένη φάση, πέφτει ψυχολογία. Ανοίξαμε πάρα πολύ, ήταν λάθος αυτό. Το δεύτερο γκολ ήρθε με ένα πέναλτι που σωστά δόθηκε, ένα χέρι από ατομικό λάθος και άτυχη στιγμή. Και μετά θα μπορούσε να έχει πάρει και χειρότερη διαστάση το σκορ. Μιχάλη, να μιλήσουμε λίγο για σένα. Άλλα δύο μάτς μένουν. Τι συναισθήματα αφήνει όλο αυτό τόσα χρόνια? Τώρα το συνειδητοποιώ ότι τελειώνει. Είναι πολλά τα χρόνια στα γήπεδα και τα πιο πολλά είναι στα αθηναϊκά γήπεδα. Υπάρχει μία στεναχώρια. Εντάξει, θα μου λείψουν πράγματα, θα μου λείψουν κυρίως στιγμές των αποδυτηρίων και οι αγώνες. Αλλά έτσι είναι, κανένας δεν μπορεί να νικήσει το σώμα του. Πρέπει να αφήσουμε και χώρο σε νεότερα παιδιά να παίξουν. Γιατί καλώς ή κακώς άτομα όπως εγώ ή όπως ο Ζανίκος που είναι σήμερα στα Μελίσια, παίρνουμε τις θέσεις όταν είμαστε στα ρόστερ και είναι καλύτερο να κάνουμε στην άκρη κάποια στιγμή για να παίζουν νεότερα παιδιά.